Γυρευτής φιδιών από τα 16 μου χρόνια. Μεγαλωμένος στην Αφρική. Αυτό είναι ένα νούδος... Α, ποιος του ρατατούλι. Ποιος του ρατατούλι λαλεί. Το παίρνεις έτσι με τη λαπίδα. Ναι. Μεγαλωμένος όμως. Εντάξει, μαγός μες στο στομάχι. Κανονικά. Πρέπει να σε φεύγα στο χέρι, ρε. Σύρτο ρε. Τώρα να του πιάει τα... Τώρα μύρισε να καταλάβει. Ναι, ναι. Αυτό να μην το πιάνεις. Αχα. Βουρά τα χώμα δίχως του. Ρε σιγά, ρε σιγά. Μπορείς να μην το φας. Να το αρπάξεις. Το τσάμα του είναι πολλά μεγάλο τούτος. Ακούεις τον που κόφησα. Σαπούρα τώρα να δούμε να πούμε. Τώρα μισό δεν θα κονηγήσει τα βάθητα σου. Έλα αγόρι. Έτσι σου είπα να κάνεις, ας πούμε. Άντε ρε. Σύρτο ρε, σύρτο μέσα να δούμε να μου να κάνουμε. Έναν τώρα, να τον αγίτσι. Βάζεις στον τελείο. Θα τον νευριάσεις δηλαδή. Ναι, για να τον κάνει να τον ακάσει, κατάλαβες. Μμμ. Τα είχα να θυμώσει. Να μας ζυγάς που καταράβει να σπρίπες. Όχι ρε, έτσι είναι. Μου χρόνου ρε κότσο. Είναι χρόνο του σελίδα. Δεν κότσο μας. Νομίζω γαλαγιά στην μήνυ σου άδικα. Πάμε στο σχέδιο βίντεο. Λέγεις έτσι. Ναι, όντως. Έλα τα μέρα. Πες του, τούτος να μόνο κάνεις. Είμαστε για αντιχόν περιστατικά. Δεν σύρτο ρε, έστω για μένα να δούμε. Θα φάει ρε. Έστω για μένα να δούμε. Τώρα, Θα φάει, ξανά παρά τους άλλους. ναι, και δεν τα φάει. Όχι, δεν ήταν τώρα. Να πειράζει. Και τα άλλα τα έφαγε τελικά, ας πούμε, αν το κάνεις έτσι. Τι είναι ρε Αντώνη. Τώρα, είναι σιτσάν να το φάει του. Δεν ξέρω, πρώτη μου φορά τον ταΐσου. Μάτε γάμωτε. Είναι το πίνκι. Άχι, έτσι να δούμε. Στο μόστο. Τα μαγκαλιές, ναι. Να γίνουν φίλοι ρε, ποιον να φάει. Τι είπα, θα φτιάξω ζωντανό, όχι. Αν ήταν ζωντανός να φάει 10 φορές ως τώρα. Άντε ρε Ράφα, το κάμε του κάτι. Του κάμας και 3 φυσιμήματα, πες τι ζωντανέψε. Όταν μπορούμε να πω φυσά. Δεν μου μισά να δείχνω για να τραβώ, θα βαείς, θα κάνω κάτι. Παντικούι, θες παντικούι. Θες παντικό. Κάτι φαίνεται ότι θέλει να κάνει έτσι. Δεν είναι σίγουρος, ας πούμε. Το φοβάται, ρε. Εσύ λίγο να τρέξει λίγο για μας. Αν αύκουν τα άντερα του έξω δεν τρώει μετά. Τώρα πως θα βλέπει ούτε δεν τρώει. Αφού δεν βλέπει καλά, ρε. Να είσαι τα μάτια να δούμε. Όχι, δεν θέλει να φάεις. Για σένα που τον έφερα, ρε. Δεν να κάσει να κάνει όπως.
Μην κόφτει, να φάεις, έγινε. Φύγε το κάνει flash. Ναι, δεν του φαίνει μέσα στα flash. Μέσα στα μάτια. Πρέπει να το σβήνω. Δεν ξέρω πώς σβήνει. Shit. Όλα ζουν τώρα. Πώς σβήνει.